ασκήσεις όπου μπορούν τα στελέχη της ΛΕΦΕ, της Λέσης Έφεδρων Ενόπλων Δυνάμεων. Εδώ βλέπουμε τα στελέχη της ΛΕΦΕ. Νομίζω ότι δεν έχουν να ζηλέψουν σε τίποτα τους εν ενεργεία στρατιωτικούς. Εδώ βλέπουμε και το σχετικό όχημα που διαθέτουν πλέον. Πάμε ενώ βλέπουμε αυτές τις ωραίες εικόνες, για να ζούμε αυτές τις ωραίες εικόνες βέβαια. Κάποιοι άνθρωποι, χιλιάδες άνθρωποι πολέμησαν, θυσιάστηκαν. Μία από τις μεγαλύτερες μάχες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όχι μόνο του έπους του 40, έγινε στο ύψωμα 731 κοντά στην Κλεισούρα το Μάρτιο του 41, στην μεγάλη αερινή αντεπίθεση του Μουσολίνη, η οποία βέβαια στέφθηκε από πλήρη αποτυχία. Τη μάχη παρακολουθούσε ο ίδιος ο Μουσολίνη. Και ενώ βλέπουμε εδώ την Ομοσπονδία των Ελλήνων Καταδρομέων, στη συνέχεια με τη Λέσχη Ελλήνων Καταδρομέων Θεσσαλονίκης και την Ομοσπονδία Καταδρομέων, και εδώ η στρατιωτική ηγεσία, οι αρχηγοί των κλάδων και άλλοι ανώτατοι αξιωματικοί. Λοιπόν, λέγαμε για την μάχη στο 731. Το ύψωμα 731 υπερασπίστηκε το 5ο σύνταγμα της πρώτης μεραρχίας και ήταν στρατηγική σημασίας. Δέχθηκε μέσα σε 3 μέρες 18 επιθέσεις από πυροβολικό, αεροπορία, άρματα μάχης και επίλεκτες ιταλικές μονάδες πεζικού. Σχετικές αναφορές υποστηρίζουν ότι σε κανένα άλλο μέρος του κόσμου, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δεν ερήθησαν τόσα πυρομαχικά όσα στο ύψωμα 731. Μάλιστα το ύψωμα 731, που σήμαινε το υψόμετρο, δεν ήταν 731, αλλά 726, χαμήλωσε 5 μέτρα από τους βομβαρδισμούς εκείνων των ημερών. Βήμα, όχι παίζουμε. Ένα μόνο κομμάτι θα διαβάσουμε από την διαταγή του διοικητή του δεύτερου τάγματος, του Δημήτριου Κασλά. Και ενώ βλέπουμε όλα τα ελικόπτερα της αεροπορίας στρατού να απογειώνονται σιγά σιγά, εδώ βλέπουμε και το εσωτερικό. Ευχαριστούμε και τον εικονολήπτη μας, ο εικονολήπτης μας, ο Θεόδωρος Οικονομίδης, αν δεν κάνω λάθος, που βρίσκεται μέσα σε ένα από τα ελικόπτερα, τα οποία παρακολουθούμε τώρα, εδώ. Και για άλλη μια φορά βέβαια ευχαριστούμε όλους τους φίλους, συνεργάτες, συναδέλφους για αυτή την όσο μπορούμε άριστη μετάδοση. Για σας, για να έχετε μια πλήρη εικόνα. Επί των κατεχομένων θέσεων θα αμυνθόμεν μέχρι σε σκάτων, ουδής θα κινηθεί μπροστά ο πίσω. Ο εχθρός θα διέλθει εκ της τοποθεσίας μας μόνον όταν αποθάνομεν άπαντες επί των θέσεών μας. Ήταν η διαταγή του ταγματάρχη Δημητρίου Κασλά, διοικητή του δεύτερου τάγματος του 5ου συντάγματος, που υπερασπίστηκε το 731. Σιγά σιγά ολοκληρώνονται τα πολιτικά τμήματα. Σε λίγο, αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, θα δούμε και τον έχοντα το γενικό πρόσταγμα να απευθύνεται στην πρόεδρο της Δημοκρατίας, δηλώνοντας βέβαια την ολοκλήρωση της παρέλασης των πολιτικών τμήματων. Όπως αναφέραμε και νωρίτερα, και φέτος ο έχον το γενικό πρόσταγμα των πολιτικών και μαθητικών τμήματων είναι ο εκπαιδευτικός φυσικής αγωγής, ο κ. Γιώργος Κουνάδος. Βλέπουμε εδώ το αντιτορπιλικό βέλος στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης, σε εγκαταστάσεις του οργανισμού λιμένος Θεσσαλονίκης, μπροστά στις αποθήκες, κάποιες βέβαια από τις αποθήκες οι οποίες έχουν ανακαινιστεί και χρησιμοποιούνται βέβαια κυρίως για πολιτιστικούς σκοπούς, στην πρώτη προβλήτα στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Σιγά σιγά ολοκληρώνεται, όπως είπαμε, η πρώτη ενότητα και θα περάσουμε στη στρατιωτική παρέλαση. Τα μηχανοκίνητα, τα τάγκς.
Κουνούπι, κουνούπι. Πίσω από την τηλεόραση. Γαμώτη σου. Πάνω από τη Θεσσαλονίκη. Α, δεν μπορώ άλλο, κουράστηκα. Μα φτάνει αυτό. Άσε με τώρα. Μου στείλε κι άλλο μήνυμα η... Μου στείλε κι άλλο μήνυμα η... Ήρθε η Φιλαρμονική Ορχήστρα της Ελληνικής Αστυνομίας. Φτάνει αρκετά. Ναι. Ποιο είναι τώρα που πρέπει να βάλω στο αυτή μου. Εδώ τώρα θα πρέπει να ξεκινάει σιγά σιγά